πράγματα, να ζητήσεις τη βοήθεια της φιλενάδας σου, εντάξει? Ναι. Για τώρα φτηνά την γλίτωσες. Κυρία Γαλανάκη, μια δήλωση παρακαλώ, κυρία Γαλανάκη, πείτε. Φτηνά την γλίτωσες, είπα. Γράψε λάθος. Τι θα κάνουμε τώρα, Ρένα μου? Δεν ξέρω. Σου βρίσκεται καμιά ανεμόσκαλα? Εδώ υπογράψτε. Και εδώ. Είστε καλά, θέλετε λίγο νεράκι? Όχι, δεν είναι το θέμα αυτό. Τελικά θα μου το φέρετε το αυτόγραφο ή όχι? Μωρέ, δεν με παρατάς και εσύ, λέω. Στην Ασπασία να γράφει, με πολύ αγάπη. Εδώ, μαντάμ, εδώ. Τώρα αρχίζουν τα δύσκολα. Τώρα που έδαφος χάνουμε. Σκάς, άντε σκάσε. Τι έγινε, Θεοφυλάκο? Ίδρος εσύ μου φαίνεται, Άι, παράτα μας. Δεν είσαι εσύ, αγάπη μου, για αυτά τα πράγματα. Δεν είσαι εσύ για αυτές τις δουλειές. Τι έγινε, έφυγαν? Όχι. Όχι, λέει. Τι κάνουν, να περιμένουν απ' έξω. Σαν τις κάμπιες, ο ένας πίσω από τον άλλον. Πουλάς τελικά, Ελά στις βλακίες. Πρέπει κάτι να κάνουμε να τους διώξουμε. Αχ, Θεέ μου, βοήθασε παρακαλώ να φύγουνε. Καλέ, φεύγουν. Τελικά υπάρχει Θεός. Θα κάνετε αίτηση για διαζύγιο. Θα δώσετε μια δεύτερη ευκαιρία στον γάμο σας. Παντρεύονται. Είναι αλήθεια ότι ο γάμος σας ήταν λευκός? Είναι αλήθεια ότι ξυλοφορτάσατε τον κύριο Μυρτόπουλο πριν έρθετε εδώ? Μια δήλωση. Κύριε Γαλανάκη, συγχαρητήρια. Σας είδαμε έκτακτος, ήσασταν έκτακτος. Αλλά και η κυρία Λίκη δεν το συζητώ. Πολύ φωτογένεια. Αχ, κύριε Γαλανάκη, θέλω μια χάρη, κύριε Θανάση, σας παρακαλώ. Δεν πρόλαβα τις εφημερίδες και μου τις είχαν πάρει όλες και θέλω να κρατήσω μια για ενθυμία. Ξέρετε, θα πάω να βάλω και κουσκούς τώρα. Το Κατερινιόι που θα σας έχει αποκλειστικότητα. Θα βγείτε και σε link! Κοίτα τι σου κάνει showbiz, Τους καταστρέφει τους ανθρώπους. Δεν είναι αυτό το πράγμα. Πάνω που γίνονται λίγο διάσημοι, μεγαλοπιάνονται και δεν σου μιλάνε. Ξέρετε τον κύριο Γαλανάκη?